Φτιάχνουν λοιπόν, παγωτό, ακόμα και τσεκουδιά. Εδώ είναι δικιά μου τσεκουδιά. Θα την πιούμε τώρα ή μετά? Μετά. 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 Όχι τώρα. Εν ώρα εργασίας. Να τη Σοφία. Είμαστε. Καλημέρα και στον Γιάννη Νύκταρη. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλή χρονιά. Σας εύχομαι η χρονιά σας να είναι σαν παγωτό. Αφού λοιπόν έχουμε καλοκαιρία. Καλοκαιρία μέχρι την Πρωτοχρονιά και τα Χριστούγεννα, αποφασίσαμε να έρθουμε στο κατάστημα του Γιάννη Νύκταρη, στο Περιστέρι, για να δοκιμάσουμε μελομακάρονα και κουραμπιέδες, τα οποία είναι σε μορφή παγωτού από κριτική συνταγή. Σωστά. Τα μελομακάρονα είναι με θυμαρίσιο μέλι Κρήτης και οι κουραμπιέδες είναι με στακοβούτυρο. Και όλα τα παγωτά τα φτιάχνετε εσείς εδώ? Όλα εδώ πέρα, με φυσικές πρώτες ύλες, χωρίς συντηρητικά. Τα πάντα είναι φυσικά εδώ πέρα. Mm-hmm. Ποιο ξεπουλάει πρώτο, ο κουραμπιές ή το μελομακάρονο? Εδώ έχουμε ντέρμπι. Κάθε χρόνο έχουμε ντέρμπι. Κάθε ένας προτιμάει και μισά-μισά είναι περίπου. Αλλά δόξα στον Θεό, εντάξει, πάμε καλά. Πάμε καλά. Κάθε εποχή φτιάχνουμε τα ανάλογα παγωτά, ό,τι μας εμπνέει, τα φρούτα της εποχής, τα έθιμά μας, και οι πελάτες έχουν μάθει πλέον. Άρα θα τα φτιάχνετε μόνο τις ημέρες των Χριστουγέννων, όχι όλο το χρόνο? Εμένα ναι. Το τσουρέκι που το ξεκινήσαμε για Πάσχα έχει παραμείνει όλο το χρόνο. Το προτιμάνε. Τίνει να γίνει κλασικό. Τώρα το μελομακάρονο και το κουραμπιέ θα δούμε. Θα βγάλουμε άλλα συνιστία, θα βγάλουμε άλλα πραγματάκια. Αλλά και σαν κριτικός βλέπω εδώ έχουμε και παγωτά από ρακόμελο, παστέλι Κρήτης, ανθότυρο με μέλι, σταφίδες με μέλι και ρακί Κρήτης. Τι είναι αυτά όλα τα ιδιαίτερα, συνταγές της Κρήτης με πρώτες ύλες από την Κρήτη? Παίρνουμε έμπνευση από την Κρήτη, πάνω απ' όλα που είναι η καταγωγή μας, και γενικότερα προτιμάμε την Ελλάδα μας, τις πρώτες ύλες που θεωρώ ότι είναι οι καλύτερες στον κόσμο και πρέπει και οφείλουμε να τις αναδείξουμε. Δεν μου λέτε από τον παγωτό, τώρα εκεί μεθάς. Αυτό έχει μάθει ο κόσμος εδώ πέρα. Ανάλογα πόσο θα φάτε. Άμα πάρει να πούμε δύο μπάλες παγωτού. Όχι, μη φοβόσαστε. Γιατί με δύο ρακές μπορεί και να έρθει στο τσακίρ κέφι, έτσι. Όχι, ανάλογα πόσο το σηκώνεται, αλλά προσέχουμε. Είναι τα παγωτά που δεν δίνουμε στους μικρούς μας πελάτες, μόνο στους μεγάλους. Οπότε τη Σοφία που είναι εκεί δίπλα σας, μην τη μεθύσετε, κύριε Νύκταρη. Φαντάζεσαι να πας στο παγωτό και να σε σταματήσει η τροχιά και να πεις «Κύριε αστυνόμε, έφαγα παγωτόρα εκεί». Και δεν το πιστεύει. Μην δώσετε στη Σοφία τώρα παγωτόρα εκεί. Ναι, μην δώσετε στη Σοφία που είναι δίπλα σας. Γιώργο, με έβαλε να δοκιμάσω τα πάντα ο κύριος Γιάννης. Έχω φάει σορμπέ, αχλάδι, έχω φάει τι άλλο έφαγα, λεμόνι, βασιλικό. Ευτυχώς τον οδηγάω, οδηγεί ο περατέρ μας. Γι' αυτό, Σοφία. Μαζί με τον κύριο Νύκταρη, τώρα που τελειώνουμε τη σύνδεση, βάλτε την τηλεόραση να δείτε εδώ στο Open. Γιατί έχουμε τώρα χορευτές, λιράριδες ακριβώς, από την Κρήτη. Και άμα ο κύριος Νύκταρης, επειδή είναι το Περιστέρι, ακούτε, μια ευθεία είναι τώρα, δεν έχει πολλή κίνηση, προλαβαίνει να έρθει να ρίξει και ένα χορό άμα θέλει. Παγωτό αποκλείται να καταφέρει να φέρει, θα χιλιώσει τον δρόμο. Όχι, ένα πεντοζάλι θα το ρίξει, θα το χορέψει. Ένα πεντοζάλι. Και όμως μας έχει ετοιμάσει παγωτά για να σας φέρω τώρα στο στούντιο. Και τι θα αντέξουμε? Για έξω θα έχουμε μέχρι 18 βαθμούς σήμερα. Με ρακί, παγωτόρακι. Φέρε παγωτόρακι για τα παιδιά που θα χορεύουν, ρε παιδί μαμά είναι. Το έχουμε τακτοποιήσει, μην ανησυχείτε. Καλή χρονιά να έχετε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή χρονιά, να είσαστε καλά.